Λοιπόν, και για να μην λέμε μόνο λόγια ηρωικά. Αυτοί όμως φέρανε και τα ξύλα δωρεάν. Ναι, φέρανε και τα καψόξυλα δωρεάν. Μπράβο τους! Και πήρε αυτόν τον υπουργό και μου λέει, όχι ρε Δήμαρχε, εσύ ήσουνα. Και αυτοί σαμποτάρισαν την υπόθεση να τα πάρουμε εντελώς δωρεάν. Ήταν πολιτική απόφαση του Υπουργού να μας τα δώσει εντελώς δωρεάν. Ως κατοίκους μιας ιδιαίτερα δύσκολης περιοχής, λόγω καιρικών συνθηκών το χειμώνα. Δωρεάν τα καψόξυλα. Τι είναι για ένα Υπουργείο 500.000 ευρώ. Θα το υποστούμε όλοι οι άλλοι Έλληνες, αφού εσείς εκεί δοκιμάσετε. Και αντέδρασαν αυτοί για να μην προβληθεί ο Δήμαρχος. Όχι. Και το κατέβασαν στο 50%. Έτσι πήραμε το 50%. Αυτοί αντέδρασαν στο 100% δωρεάν. Πού ήταν το πάστη, ποιος ήταν εκεί παρόν. Παρόν ήσουν εσείς στρατηγέ, ήταν και ο πρόεδρος του συνεταιρισμού, των συνεταιρισμών δράμων. Ήταν παρόν και θα μαρτυρήσει και ο ίδιος. Και ο Υπουργός και ο ίδιος. Τα καψόξυλα, και επειδή ακριβώς ήταν η κεντρική προσπάθειά μας αυτά τα δύο πράγματα, η στήριξη των αγροτών μας και τα καψόξυλα, τα οποία επί τριετία παίρνουμε. Την πρώτη τριετία τα πήραμε με μάχη στο γραφείο του κυρίου Ποντού, το δεύτερο χρόνο τα πήραμε μαζί με τον βουλευτή τον κύριο Αϊδόνη, παρόν και εσείς στο γραφείο του κυρίου Καρχημάκη. Από εκεί βγήκαμε με υπογραφή. Πού ήταν ο έπαρχος? Ποιος έπαρχος? Αυτός στέλνει ένα χαρτί όταν πλέον το θέμα έχει λήξει και σου λέει είμαι κι εγώ μέσα. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Με προτροπή του κυρίου. Ναι. Και την φετινή χρονιά τα πήραμε έγκαιρα με δική μου παρέμβαση στην καινούρια πάλι υπουργό, την κυρία Βυρδίλη, γιατί εκεί πήγε η αρμοδιότητα των δασών και ακόμα αμφιβάλλω εάν το ξέρει και που πήγε η αρμοδιότητα. Λοιπόν, και κανένας άλλος δεν συμμετείχε σε αυτές τις πράξεις και ενέργειες. Γιατί τα λέμε αυτά? Κανονικά δεν θα έπρεπε καν να τα λέμε. Το καθήκον μας κάναμε. Άρα βλέπετε, υπάρχει η καπηλεία των πραγμάτων. Υπάρχει η καπηλεία των πραγμάτων. Και όταν κάποιος νιώθει ότι κάτι του κλέβουν, και ιδίως στο πνευματικό χώρο, όταν λέμε κλοπή πνευματικής ιδιοκτησίας, μόχλου δηλαδή και κόπου, τότε εγώ εξανίστανα. Δεν κλέβω από κανέναν τίποτε. Δεν αντέγραφα ποτέ στη ζωή μου. Δεν αντέγραφα. Πάντα έγραφα, προσπαθούσα και άφηνα και κάποιον λίγο να αντιγράψει. Αλλά όχι να μου το κλέψει τελείως. Έτσι έχει μάθει ο κύριος της αντίπαλης παράταξης. Από μικρός πρέπει να αντέγραφε. Και με τον κόπο και τον μόχο των άλλων σκαρβαλώνει. Εμείς δεν θέλουμε τέτοιο πλάνο ψήλωμα. Έχουμε δικό μας κορμό και ανεβήκαμε εκεί που ανεβήκαμε. Αυτό σκαρφαλώνει